Αρκετοί λένε ότι ένα Q&A βίντεο είναι απλώς στη δημιουργία του. Αν μιλάς για το δικό μας Q&A όμως, θα πρέπει να διαφωνήσουμε. Αφού σας αρέσουν πολύ τα rap battles, είπαμε να τα συνδυάσουμε λίγο. Γράψαμε στίχους, ηχογραφήσαμε και κάναμε γυρίσματα. Γυρίσματα κάναμε 2 φορές. Γιατί την πρώτη φορά το πλάνο ήταν τελείως out of focus. Ναι. Κακό. Τα φωνητικά τα στείλαμε φυσικά στο Θωμά από την Creativity Films, ο οποίος μας βοηθάει εθελοντικά εδώ και καιρό και τον ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό. Το editing αυτή τη φορά πήρε 5 μέρες και δεν χρησιμοποίησαμε 3D model, αλλά μια εικόνα ενός βουνού και ένα time-lapse ενός ουρανού. Όσοι δεν είδατε το σχόλιο σας, μη στεναχωριέστε. Θα απαντήσουμε την επόμενη φορά, οπότε κάντε like στη σελίδα μας στο Facebook για να ενημερώνεστε. Τέλος, σε αυτό το δεύτερο κανάλι, εγώ ως Άλεξ θέλω να ξεκινήσω μια σειρά που έχω δει αρκετά στο εξωτερικό και μου έχει αρέσει. Αυτή η σειρά θα αποτελείται από βίντεο που θα παίζω ένα παιχνίδι που θα προτείνετε εσείς και θα λέω μια ιστορία από τη ζωή μου. Σαν το Leaf ένα πράγμα. Με αυτόν τον τρόπο, συνδυάζοντας gaming και ιστορίες, ελπίζουμε να απολαμβάνετε το επιπλέον περιεχόμενό μας και να μαθαίνετε περισσότερα για εμάς. Θα ακολουθήσουν και άλλες σειρές από τον Αβραμ και τον Μίτσο. Περιμένω στα σχόλια τα παιχνίδια που θα προτείνετε. Μέχρι τότε, τα λέμε την επόμενη φορά.